Ωχ, έρχεται η Ευτέρπη, δεν το πιστεύω. Πω, άλλη μια περιπέτεια στο Χάντρι. Έρχεται. Χάντρενα, πού είσαι, θέλω παπούτσια. Μπορώ να σας βοηθήσω εγώ. Η Κατερίνα λείπει, δυστυχώς. Ευτυχώς θα πω εγώ. Σταμάτα, Μάρι. Τι ψάχνετε? Θέλω αυτό το παπούτσι που είδα εδώ στη βιτρίνα. Παπούτς. Ποιο παπουτσάκι είδατε? Αυτού εδώ, αυτού, του ανατομικού, του καλοκαιρινού. Λε, τι λέει αυτή. Σοφία μου, δεν πας να φέρεις το 39 από το Καράν. Μάλλον αυτό θα θέλει. Μπράβο, βρε παιδί μου, αυτού. Πιανού. Πήγαινε ρε Σοφία. Α, τέλειου. Και μου πάει και με βολεύει. Και ταιριάζει κιόλας. Το κοκαλάκι με το ζών, το κολλιέ με το παπούτσι. Ωραία, το κρατάμε. Ναι, καλά, περίμενε. Όχι, να του ειδού ήθελα. Ιδού η κυρία Ευτέρπη δοκιμάζει και φεύγει. Α, για να σου πω. Όχι μόνο θα πάρεις τα παπούτσια, θα πάρεις και αυτό το φόρεμα, θα πάρεις και αυτή τη ζώνη, θα πάρεις και αυτή την τσάντα. Πάρτα, μπες μέσα και μη βγεις να το φορέσεις όλα μαζί. Ήμουν πολύ σκληρή. Παίρνει κι άλλο. Oh my god. Έγινα μια κούκλα. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ας έκανες αλλιώς και θα έτρωγε η Αναστασία. Ευτέρπη, μπράβο, έφτιαξε το στυλ σου. Έφτιαξε και η προφορά σου. Είχα εγώ προφορά.